Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μια συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή μας εκπομπή είναι αφιερωμένη στην σκοτεινή ύλη. Ήδη από τις πρώτες δεκαετίες του προηγουμένου αιώνα, επιστήμονες παρατήρησαν ότι υπήρχε μια μεγάλη αναντιστοιχία μεταξύ διάφορων αστρονομικών παρατηρήσεων και της θεωρίας μας για τη βαρύτητα, αφού οι υπολογισμοί έδειχναν μια τεράστια έλλειψη μάζας στο σύμπαν. Αυτό σημαίνει ότι η θεωρία μας για τη βαρύτητα είναι ατελής γεγονός, όμως για το οποίο υπάρχουν πολλά αντίθετα επιχειρήματα, είτε ότι υπάρχει μια μεγάλη ποσότητα μάζας στο σύμπαν που δεν μπορούμε να δούμε και που μάλιστα συνεισφέρει κατά μεγάλο ποσοστό στη συνολική μάζα του σύμπαντος. Η σκοτεινή ύλη, όπως ονομάστηκε αυτή η μορφή ύλης, δεν μπορεί να παρατηρηθεί απευθείας από τηλεσκόπια, δεν εκπέμπει ούτε απορροφά φως ή άλλη ηλεκτρομαγνητική ακτινοβολία και η ταυτοποίησή της αποτελεί ένα από τα πιο σημαντικά, αν όχι το κορυφαίο πρόβλημα της σύγχρονης φυσικής. Αυτό και άλλα πολλά θα συνομιλήσουμε απόψε και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εκλεκτούς επιστήμονες για να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Μέσω Skype από την Αθήνα έχουμε τον κύριο Κανάρη Τσίγκανο, ομότιμο καθηγητή αστροφυσικής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και πρώην διευθυντή του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών. Κύριε Τσίγκανη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας σε εσάς και τους τηλεθεατές. Στο στούντιο μαζί μας η κυρία Κωνσταντία Αλεξάνδρου, θεωρητικός φυσικός, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Κύπρου και στο Ινστιτούτο Κύπρου, όπου είναι διευθύντρια του Ερευνητικού Κέντρου Υπολογισμικής Επιστήμης και Τεχνολογίας. Κυρία Αλεξάνδρου, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα σας. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά τη συζήτηση βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας. Κύριε Παπανικόλα, αν δεν κάνω λάθος, το απόψινό θέμα δεν θα σας είναι ξένο και μάλιστα ως πυρηνικός φυσικός έχετε περιφερειακά ασχοληθεί με το θέμα αυτό. Καλησπέρα σας και ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα, Νατάσια. Όντως, έχουμε ένα εξαιρετικά περίπλοκο, αλλά και εξαιρετικά γοητευτικό θέμα και είμαι σίγουρος ότι ο προβληματισμός θα είναι πλούσιος και επίσης είμαι σίγουρος ότι δεν θα εξαντλήσουμε το θέμα. Νατάσια, από ό,τι καταλαβαίνω με τους συνεργάτες μας έχετε επιλέξει ένα εισαγωγικό βίντεο για το θέμα με το οποίο προτείνω να αρχίσουμε. Matter as we know it. Atoms, stars and galaxies, planets and trees, rocks and us. This matter accounts for less than 5% of the known universe. About 25% is dark matter and 70% dark energy, both of which are invisible. This is kind of strange because it suggests that everything we experience is really only a tiny fraction of reality. But it gets worse. We really have no clue what dark matter and energy are or how they work. We are pretty sure they exist though. So, what do we know? Dark matter is the stuff that makes it possible for galaxies to exist. When we calculated why the universe is structured the way it is, it quickly became clear that there's just not enough normal matter. The gravity of the visible matter is not strong enough to form galaxies and complex structures. The stars would more likely be scattered all over the place and not form galaxies. So we know there is something else inside and around them. Something that doesn't emit or reflect light. Something dark. But besides being able to calculate the existence of dark matter, we can see it, kind of. Places with a high concentration of dark matter bend light passing nearby, so we know there's something there that interacts with gravity. Right now, we have more ideas about what dark energy is not than what it is. We know dark matter is not just clouds of normal matter without stars because it would emit particles we could detect. Dark matter is not antimatter because antimatter produces unique gamma rays when it reacts with normal matter. Dark matter is also not made up of black holes, very compact objects that violently affect their surroundings, while dark matter seems to be scattered all over the place. Basically, we only know three things for sure. 1. Something is out there.
2. It interacts with gravity. 3. There is a lot of it. Όντως ευχαριστούμε, Νατάσα, για την επιλογή του βίντεο. Βάζει τα προβλήματα που θα συζητήσουμε απόψε. Και αν μπορούμε να δούμε την πρώτη διαφάνεια, η οποία θα είναι και η διαφάνεια με την οποία θα τελειώσουμε, που συνοψίζει τι ξέρουμε σήμερα. Ξέρουμε ότι από την ύλη που έχει το σύμπαν γνωρίζουμε τι είναι αυτή η ύλη και τα χαρακτηριστικά της. Είναι περίπου το 1/6 της ύλης όπως παρατηρείται σήμερα, και μπορούμε να πούμε τι είναι αυτή η ύλη. Άστρα, γαλαξίες κλπ. Και μάλιστα θα επεξεργαστούμε λίγο περισσότερο. Ο Κανάρης νομίζω θα μας καθοδηγήσει γι' αυτό. Άρα 1/6 της ύλης του σύμπαντος μας είναι γνωστή. Τα υπόλοιπα 5/6 μας είναι άγνωστο. Ξέρουμε ότι είναι εκεί και το ξέρουμε με βεβαιότητα ότι είναι εκεί, θέλω να το τονίσω, αλλά δεν ξέρουμε τι συγκεκριμένο είναι. Και βέβαια υπάρχει ένα πολύ άλλο μεγάλο κεφάλαιο που λέγεται σκοτεινή ενέργεια, dark energy, ακόμη πιο μυστήριο στο τι είναι. Έχουμε κάποιες θεωρητικές γνώσεις γύρω από αυτό, κάποιες υποψίες, αλλά ακόμη πιο δύσκολο να συζητηθεί και ακόμη πιο δύσκολο να κατανοηθεί. Απόψε, και λόγω και των περιορισμών του χρόνου, θα εστιαστούμε απλώς στο να σχολιάσουμε την σκοτεινή ύλη. Κανάρη, νομίζω ότι αυτό είναι ένα θέμα κορυφαίο, ίσως από τα κορυφαία προβλήματα της επιστήμης γενικά, και σαν αστροφυσικός, ένας από τους κορυφαίους αστροφυσικούς που έχει ο ελληνισμός, έχεις ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Θα σε παρακαλούσα να μας κατατοπίσεις με όσο πιο απλά περιγραφή γίνεται τι είναι η σκοτεινή ύλη. Πολύ ωραία, Κώστα. Θα ξεκινήσω λέγοντας ότι απόψε είμαι διπλά επίσης. Πρώτον, διότι συζητάμε ένα θεμελιακό πρόβλημα της σύγχρονης επιστήμης. Ποιο? Από τι τελικά είναι φτιαγμένο το σύμπαν? Δεύτερον, διότι σε αυτή τη συζήτηση και τον προβληματισμό θα έλεγα πρώτον είναι συντονιστής ένας εκλεκτός μου συνάδελφος στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας, που δεύτερον είναι συνάμα και ειδικός στο θέμα, ως ένας διεθνώς αναγνωρισμένος πυρηνικός φυσικός, και τρίτον με τον οποίο έχουμε κοινές καταβολές από τα πανεπιστήμια της Βοστόνης, τον ΗΠΑ, το Harvard και το MIT. Ήθελα να ξεκινήσω, αλλά δεν είναι τεχνικά δυνατόν, με μια ωραιότατη εικόνα από την περιοχή του νεφελώματος του Ορίωνα στον ουρανό, που τη βλέπουμε στον νότο. Είναι μια εικόνα που δείχνει την εκπομπή κόκκινου φωτός όταν ένα ηλεκτρόνιο δεσμεύεται από ένα πρωτόνιο και καταλήγει σε θεμελιώδη στάθμη, όπως λέμε, σχηματίζοντας ένα άτομο υδρογόνο. Θα επαναλάβω με το δικό μου τρόπο αυτά, Κώστα, που είπες, δηλαδή ότι όλα τριγύρω μας, εμείς, ο αέρας που αυτή τη στιγμή αναπνέουμε, τα μακρινά αστέρια και ό,τι παρατηρούμε άμεσα με τα τηλεσκόπια μας, αποτελούνται από πρωτόνια, νετρόνια και ηλεκτρόνια, τη λεγόμενη βαριονική ύλη. Τα νουκλεόνια, όπως αλλιώς τα λέμε, και τα οποία δημιουργήθηκαν τα 3 πρώτα λεπτά της ζωής του σύμπαντος μετά την Big Bang, στη λεγόμενη αρχαιόνη κοσμική πυρηνοσύνη, στην οποία θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Τώρα, τα πρωτόνια και τα νετρόνια στέλνουν μεταξύ τους πυρήνες, σχηματίζουν τα άτομα που περιβάλλονται από τα ηλεκτρόνια. Όπως γνωρίζουμε, το υδρογόνο αποτελείται από ένα πρωτόνιο και ένα ηλεκτρόνιο, το ήλιο από 2 πρωτόνια, 2 νετρόνια, ο άνθρακας από 6 πρωτόνια, 6 νετρόνια και 6 ηλεκτρόνια. Είναι γνωστά αυτά. Τα καλύτερα στοιχεία, βέβαια, ο σίδηρος, ο μόλιδος περιέχουν ακόμα μεγαλύτερο αριθμό πρωτονίων, νετρονίων και ηλεκτρονίων. Λοιπόν, οι αστρονόμοι αποκαλούμε όλο το υλικό αυτό που αποτελούνται από πρωτόνια και νετρόνια και τα ηλεκτρόνια γύρω τους, βαριονική ύλη, όπως είπα,
Και μέχρι πριν μερικά χρόνια πιστεύαμε ότι το σύμπαν αποτελούνταν εξ ολοκλήρου από αυτή τη βαριονική ύλη. Ωστόσο, τις τελευταίες δεκαετίες έχουμε συγκεντρώσει όλο και πιο πολλά στοιχεία, τα οποία υποδηλώνουν ότι στο σύμπαν δεν μπορούμε να δούμε κάποια άλλη μορφή ύλης. Συγκεκριμένα, στο σύμπαν έχουμε περίπου, δεν ξέρω πώς θα το πω αυτό, 10 στην 80 νουκλεόνια, πρωτόνια. 10 στην 80, δεν ξέρω αν μπορείτε να με βοηθήσετε. Είναι η μονάδα με 80 μηδενικά. Είναι η συνολική βαριονική ύλη που εκπέμπει και απορροφά το φως. Αλλά το συγκεκριμένο πρόβλημα που θα συζητήσουμε σήμερα, να το πω και με δικά μου λόγια, Κώστα, έχει να κάνει με το εκπληκτικό, ακατανόητο θα έλεγα σχεδόν γεγονός, ότι αυτή η ύλη που φαίνεται να κυριαρχεί τριγύρω μας αλλά και στο σύμπαν, είναι μόνο το 5% της συνολικής ύλης του σύμπαντος και το 1/6 της συνολικής ύλης που φαίνεται να αλληλεπιδράει μέσω της βαρύτητας. Έτσι λοιπόν όλα οι πλανήτες, τα αστέρια, οι γαλαξίες αποτελούν αυτό το μικρό ποσοστό. Και αυτό θα ήθελα να κρατήσουν και οι τηλεθεατές μας. Ό,τι βλέπουμε, ό,τι υπάρχει σήμερα είναι μόνο το 5% του συνολικού σύμπαντος. Τι αποτελεί το υπόλοιπο? Εκεί ακριβώς έγκυται το μυστήριο. Δεν γνωρίζουμε. Για τον κυρίαρχο ρόλο φαίνεται να παίζει αυτό που συζητάμε απόψε, η σκοτεινή, η οποία είναι το 85% της ύλης που αλληλεπιδρά μέσω της βαρύτητας, αλλά δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα. Τι στην ευχή είναι αυτό το πράγμα, από τι αποτελείται. Θα μου πείτε πώς γνωρίζουμε ότι υπάρχει? Το γνωρίζουμε με πολλούς τρόπους. Και θα το συζητήσουμε σε κάποια λεπτομέρεια στην εκπομπή μας. Πραγματικά, θα έλεγα, αν θέλει κανείς να επιβεβαιώσει του Σοκράτη το απόφθεγμα ότι ένα πράγμα ξέρω είναι ότι δεν ξέρω τίποτα, δεν υπάρχει καλύτερη απόδειξη αυτού. Ότι πιο χαρακτηριστικό παράδειγμα ότι δεν ξέρουμε μετά από τόσες προσπάθειες από τι αποτελείται το σύμπαν, τα λέει όλα. Ντίνα, καλώς όρισες. Να προσθέσω σε αυτά που είπε ο Κανάρης, νομίζω υπάρχει και ένας άλλος συνδετικός κρίκος. Περάσαμε όλοι από τη Βοστόνη. Οπότε, ναι, αυτό είναι γεγονός. Λοιπόν, να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ σε αυτήν την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Πράγματι, η σκοτεινή ύλη αποτελεί ένα μεγάλο μυστήριο για τη φυσική σήμερα. Αλλά θα έλεγα σαν επιστήμονες είναι καλό να μην ξέρουμε και να ρωτούμε. Οπότε αυτό είναι χαρακτηριστικό γνώριμα της φυσικής, ότι η καρδιά της φυσικής είναι να ρωτάει πράγματα που δεν ξέρει. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που μπορώ να συμμετάσχω σε αυτή τη συζήτηση. Και ελπίζουμε ότι έχουμε τρόπο να βρούμε πώς να τα απαντήσουμε αυτά τα ερωτήματα. Βεβαίως. Είμαι θεωρητικός φυσικός εγώ, οπότε οι θεωρητικοί έχουν μεγάλη φαντασία. Οπότε αν απαριθμίσουμε τις θεωρίες που έχουμε, είναι πάρα πολλές για τη σκοτεινή ύλη. Τώρα βεβαίως η φυσική δεν είναι μόνο θεωρία, είναι και πείραμα και επομένως περιμένουμε από τους πειραματικούς φυσικούς να επαληθεύσουν ή να μην επαληθεύσουν αυτά που εμείς σαν θεωρητικοί σκεφτόμαστε. Όντως η θεωρητική φυσική το τέλος του 19ου αιώνα είχαν την άποψη ότι όλα τέλειωσαν. Όλα τέλειωσαν, τα ξέρατε όλα και απλώς έπρεπε να βάλουμε την εξίσου και να πούμε τι θα γίνει. Έτσι. Από φαντασία καλά πάει. Τα ξέραμε όλα εκτός από κάποιες λεπτομέρειες. Κάτι λεπτομέρειες, ναι. Οι οποίες ανέτρεψαν στη συνέχεια τη φυσική. Ναι, η λεπτομέρεια είναι το 85% της αλήθειας με τις πιο ευνοϊκούς παρατηρητές. Ωραία, νομίζω εισαγάγαμε το θέμα. Να προχωρήσουμε, να πιάσουμε το νήμα από την αρχή, να δούμε, μια και η θεωρητικός της παρέας μας προκαλεί
τι ξέρουμε ή πώς θα βρούμε αυτό που δεν ξέρουμε, να δούμε από πού πηγάζει η γνώση, τι είναι η γνώση που έχουμε για το τι ξέρουμε. Θα μας βοηθήσει και στο ερώτημα που θα ακολουθήσει πώς να βρούμε αυτό που δεν ξέρουμε. Η πιο κοινή μαρτυρία που για τη σκοτεινή ύλη και η πιο κατανοητή θα έλεγα προέρχεται από την αστροφυσική. Μάλιστα πολλοί επιστήμονες που το συζητώ το θέμα, όταν φτάσουμε στο θέμα της σκοτεινής ύλης, τη μόνη μαρτυρία που ανακαλούν είναι τη μαρτυρία της αστροφυσικής. Θα σε παρακαλούσα, Κανάρη, να μας οδηγήσεις σε αυτή τη συζήτηση ποιες είναι οι μαρτυρίες που έχουμε για την ύπαρξη αυτού της σκοτεινής ύλης. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ, Κώστα. Ας πάμε λοιπόν στα πειραματικά, παρατηρησιακά τα λέμε στην αστροφυσική, δεδομένα και να σιγουρέψουμε ότι αυτό που μιλάμε είναι θεμελιωμένο και διασταυρωμένο, όπως θα δούμε στη συνέχεια, με πολλούς παρατηρησιακούς τρόπους. Άρα ξέρουμε ότι το πρόβλημα είναι εκεί, υπάρχει. Πάμε λοιπόν 320 εκατομμύρια έτη φωτών μακριά, όπου υπάρχει ένας μήνος, όπως λέμε, γαλαξιών, το μήνος της Κόμης. Πρόκειται για 1000 περίπου γαλαξίες, που θα δούμε στην εικόνα αν μας δείξει. Να έχουμε την επόμενη διαφάνεια, ναι. Την επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, ένας αστροφυσικός Ελβετός, ο Φριτς Ζουίκι, μάλιστα, αυτό που βλέπουμε στην εικόνα, οι τελίτσες αυτές, δεν είναι αστέρια. Είναι γαλαξίες, δηλαδή περιέχουν 3 εκατομμύρια αστέρια και επαναλαμβάνω είναι σε μία απόσταση 320 εκατομμύρια έτη φωτός. Λοιπόν, ήδη από το 1933 ο Ζουίκι, αυτός ο Ελβετός αστρονόμος, χρησιμοποιώντας ένα τηλεσκόπιο στην Καλιφόρνια στο όρος Wilson, παρατήρησε το εξής απλό πράγμα. Μέτρησε τις ταχύτητες που έχουν αυτοί οι γαλαξίες, γιατί αυτοί δεν κάθονται έτσι ακίνητοι εκεί πέρα, διότι επειδή έλκονται από τη βαρύτητα, ας πούμε στο κέντρο το σμήνος είναι κάτι σαν ένας μήνος μελισσών, έτσι να εξηγήσω, είναι 1000 γαλαξίες όπως φτιάχνουν ένας μήνος από μέλισσες που κάθονται σε ένα τσαμπί γύρω από τη βασίλισσά τους. Λοιπόν, έτσι εδώ έχουμε ένας μήνος από 3 εκατομμύρια γαλαξίες αστέρια σε κάθε γαλαξία και οι ταχύτητες τους, καθώς στροβιλίζονταν γύρω από το κέντρο, μας δίνουν ένα μέτρο να υπολογίσουμε τη μάζα τους μήνους. Όπως ακριβώς μπορούμε να ζυγίσουμε τον ήλιο μετρώντας την ταχύτητα της γης γύρω από τον ήλιο, που είναι περίπου 30 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, δηλαδή 100.000 χιλιόμετρα την ώρα, αυτή την ταχύτητα στροβιλιζόμαστε γύρω από τον ήλιο. Με τον ίδιο τρόπο ζυγίζουμε και την μάζα του γαλαξία μας από τις ταχύτητες με τις οποίες περιστρέφονται διάφορα σφαιρωτά σμήνη, όπως τα λέμε, και αστέρια γύρω από το κέντρο του γαλαξία. Έτσι λοιπόν και σε αυτό το περίφημο σμήνος της Κόμης υπολόγισε από τις ταχύτητες τη μάζα. Και προς έκπληξή του είδε ότι η μάζα που ακτινοβολούσε μέσα από τις γαλαξίες ήταν το 1/100, ας πούμε, της μάζας που χρειαζόταν για να τρέχουν αυτοί οι γαλαξίες. Δηλαδή, σκεφτείτε, έχουμε μια πέτρα στην άκρη δεμένη ενός νήματος, καθώς περιστρέφουμε το νήμα, αυτό που κρατάει την πέτρα στην κυκλική τροχιά είναι η τάση του νήματος. Στην περίπτωση αυτή έχουμε τη βαρύτητα η οποία οφείλει να κρατάει τους γαλαξίες να μην διαλυθεί το σμήνος. Το σμήνος δεν διαλύεται, η βαρύτητα είναι εκεί, αλλά φαίνεται ανίκανη μετά τον υπολογισμό να κρατάει τους γαλαξίες. Άρα, συμπέρασμα, κάτι άλλο, κάποια άλλη μορφή ύλης, την οποία ονόμασε από το 1933 Darker Matter στα γερμανικά, σκοτεινή ύλη. Είναι η πρώτη αναφορά σε αυτόν τον όρο από τον Ζουίκι. Είναι η πρώτη αναφορά το 1933, πρώτη αναφορά στο θέμα, και έχουν περάσει περίπου 90 χρόνια από τότε, που το θέμα ταλανίζει και σύει τα θεμέλια της φυσικής.
Τι είναι αυτό το πράγμα που αναγκάζει τους γαλαξίες που τους βλέπουμε με το τηλεσκόπιο, μετράμε τις ταχύτητές του, άρα τους ζυγίζουμε και τη μάζα που υπάρχει. Φαίνεται να μην υπάρχει αρκετή μάζα, άρα εκεί μέσα υπάρχει 100 φορές μεγαλύτερη μάζα από αυτήν την οποία βλέπουμε να ακτινοβολίζεται μέσα από τις γαλαξίες. Έτσι λοιπόν μπήκε το πρόβλημα στην επιστήμη, το πρόβλημα της σκοτεινής ύλης, όπου δηλαδή έχουμε το 85% της ύλης που η βαρύτητα μας λέει. Ξέρετε, από τα φαινόμενα υπολογίζουμε. Δηλαδή από την ταχύτητα, όπως σας είπα, που στροβιλίζονται οι γαλαξίες εκεί πέρα, το 85% της ύλης που χρειάζονται για να στροβιλίζονται οι γαλαξίες και να μην διαλύεται αυτό το σμήνος, είναι σκοτεινή ύλη. Τι είναι αυτό το πράγμα? Εδώ είναι το μυστήριο. Γι' αυτό το συζητάμε απόψε. Ποια είναι η υφή, ποια είναι η φύση, από τι αποτελείται η σκοτεινή ύλη. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Θα πούμε στη συνέχεια ότι και με άλλες μετρήσεις σύγχρονες, πιο προχωρημένες, όπως με τις διακυμάνσεις της ακτινοβολίας του υποβάθρου από την αρχική έκρηξη, επαληθεύονται και διασταυρώνεται ότι το 85% της ύλης που οφείλει να είναι εκεί, λόγω των αποτελεσμάτων της, είναι σκοτεινή ύλη. Και ξαναλέω, να θυμηθούμε ότι παρά τα 90 χρόνια, Κώστα, που έχουν περάσει, δεν γνωρίζουμε, υπάρχουν διάφορες προτάσεις, θα τις συζητήσουμε παρακάτω, τι ακριβώς είναι, ποια ακριβώς είναι η υφή και η σύσταση αυτής της σκοτεινής ύλης. Ωραία, άρα έχουμε την πρώτη βαρυτική που είναι καθαρά παρατηρησιακή, πιο παρατηρησιακή αστροφυσική δεν μπορεί να γίνει ήδη από 90 χρόνια πριν. Βέβαια, από ό,τι ξέρω, τώρα έχουν πολλές άλλες, όχι με την ίδια μέθοδο, αλλά που σχετίζονται και με τη θεωρία της γενικής σχετικότητας, που επιβεβαιώνουν ξανά και ξανά το ίδιο αποτέλεσμα. Μήπως θα μας έχουμε την ευκαιρία να πούμε σύντομα και αυτά τα σύγχρονα αποτελέσματα? Ναι. Αν μπορούμε στα γρήγορα να δούμε την επόμενη διαφάνεια. Ξέρετε, όπως πολύ καλά είπες, Κώστα, μέσω της γενικής θεωρίας γνωρίζουμε ότι όταν το φως περνάει από μια περιοχή με ισχυρή μάζα, τότε καμπυλώνεται, στραβώνουν οι ακτίνες, κάμπτεται οι ακτίνες. Λοιπόν, έχουμε στην περίπτωση αυτή κάποιον μακρινό γαλαξία, δισεκατομμύρια έτη φωτός μακριά ή κάποιο κβάζαρ, και υπάρχει μια περιοχή όπως το σμήνος που συζητήσαμε προηγουμένως της Κόμης, περνάνε οι ακτίνες, στραβώνουν, και από το πόσο στραβώνουν, η γενική θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν, που ήταν και ένα από τα τεστ της γενικής θεωρίας της σχετικότητας, υπολογίζουμε τη μάζα που υπάρχει μέσα. Με τον τρόπο λοιπόν αυτό, με τους βαρυτικούς φακούς, όπως θα δούμε στην επόμενη, αν μπορούμε, διαφάνεια, μπορούμε να ζυγίσουμε πόση ύλη υπάρχει μέσα. Και ένας βαρυτικός φακός. Το φως αυτό που βλέπετε στην κυκλική περιοχή είναι το φως του κβάζαρ που βρίσκεται δισεκατομμύρια πίσω, στην ίδια ευθεία παρατηρητή γη δηλαδή, σμήνους και κβάζαρ, και καμπυλώνεται όπως γίνεται μέσα από ένα κοινό φακό στην οπτική. Άρα λοιπόν από το φαινόμενο αυτό ζυγίζουμε πάλι το φαινόμενο των βαρυτικών φακών, πόση ύλη υπάρχει. Και η ύλη που βρίσκουμε είναι περίπου όσοι υπολογίσαμε και πριν. Το 85% της ύλης που υπάρχει εκεί μέσα δεν είναι η γνωστή μας ύλη που λάπει, ας πούμε, σαν γαλαξίες. Και αυτό, υποθέτω, μας φέρνει στον 21ο αιώνα τα πειράματα με δορυφόρους πια για τις διακυμάνσεις της ακτινοβολίας των 2,7 βαθμών Κελσίου που προέρχεται από το Big Bang. Αυτό ίσως είναι λίγο πιο δύσκολο να το εξηγήσουμε, αλλά δεν υπάρχει πιο κατάλληλος από σένα, πιστεύω, να μας το... Νομίζω και εσύ μου έδωσες θέση που συζητούσαν μια πολύ καλή ιδέα. Ας δούμε καταρχήν την επόμενη διαφάνεια που δείχνει
τα αποτελέσματα αυτής της δορυφορικής... εντάξει, με αυτή τη διαφάνεια, ναι, ήθελα να μιλήσουμε... μήπως να πάμε καλύτερα... Να πάμε κατευθείαν στο κόμπι, ναι. Ναι, να πάμε στο κόμπι και επανερχόμαστε στη διαστολή, στην επιταχυνόμενη διαστολή του σύμπαντος μετά. Το επόμενη διαφάνεια, ναι. Ναι. Ωραία. Αυτή η εικόνα που βλέπουμε είναι μια συνταρακτική εικόνα επίσης. Ένας δορυφόρος, ο WMAP, το 2010 περίπου, μέτρησε την διάχυτη κοσμική ακτινοβολία. Δηλαδή, το φως που είναι ο απόϊχος της μεγάλης έκρηξης που συνέβη πριν 13,8 δισεκατομμύρια χρόνια. Αλλά είχε τόσο μεγάλη διακριτική ικανότητα που είδε διαφορές στη θερμοκρασία. Όπως είπες, Κώστα, η θερμοκρασία του μελανού σώματος που παράγει αυτό τον απόϊχο της μεγάλης έκρηξης είναι 2,7 βαθμούς Κέλβιν, δηλαδή μείον 270 βαθμούς Κελσίου περίπου. Λοιπόν, αυτά που βλέπουμε, οι ανομοιογένειες, οι διακυμάνσεις που είναι στο επίπεδο του micro-Kelvin, δηλαδή εκατομμυριοστού του βαθμού Kelvin, φανταστείτε τι τεχνολογία που κουβαλούσε πάνω του αυτός ο δορυφόρος, δείχνουν αυτές οι νησίδες που είναι από λίγο πιο ζεστές, κατά 200 micro-Kelvin, που τα κόκκινα, μέχρι λίγο πιο κρύες. Οι ανομοιογένειες αυτές είναι τα σπέρματα από τα οποία γεννήθηκαν αργότερα οι γαλαξίες. Εν πάση περιπτώσει, σημασία έχει ότι, όπως συζητούσαμε και προχθές, όταν πάλετε ένα ηχείο, μια καμπάνα, σε ένα μέσο, ο ήχος που παράγεις εξαρτάται από το υλικό. Έτσι λοιπόν, από την ανομοιογένεια αυτή που παρατηρούμε, μετράμε το υλικό, δηλαδή από τι αποτελείται το σύμπαν, ποια είναι η σύστασή του και σε τι ποσοστό. Ερχόμαστε λοιπόν με μια πολύ καταπληκτική μέτρηση της θεμελιώδους αρμονικής και των άλλων αρμονικών, να οδηγούμαστε στο γεγονός ότι πρώτον το σύμπαν έχει ευκλήδια γεωμετρία, είναι επίπεδο όπως λέμε, δεν είναι ούτε σφαιρικής γεωμετρίας ούτε υπερβολικής που θα μπορούσε να είναι, και δεύτερον ότι το 30% περίπου, το 25 με 30% της ύλης του αποτελείται από τη σκοτεινή ύλη και το υπόλοιπο 70% είναι σε αυτό που θα συζητήσουμε παρακάτω, που είναι η σκοτεινή ενέργεια. Αν μπορούμε και αν έχουμε το χρόνο να επανέλθουμε στο slide με την διαστολή του σύμπαντος, για να πω δύο λόγια μόνο, αν έχω το χρόνο, για την επιταχυνόμενη διαστολή του σύμπαντος, που είναι ένας τρίτος τρόπος. Το προηγούμενο. Ναι, αυτό. Ωραία. Η διαστολή του σύμπαντος, κάτι που θέλω να κρατήσουν οι τηλεθεατές μας, σημαίνει ότι αν παρομοιάσουμε, ιχνογραφήσουμε πάνω σε ένα μπαλόνι γαλαξίες και φουσκώνουμε το μπαλόνι, τότε σε οποιαδήποτε γαλαξία και αν είναι, σε οποιαδήποτε τελίτσα, θα βλέπουμε τους υπόλοιπους να φεύγουν μακριά από μας. Αυτό σημαίνει ότι κάποτε το μπαλόνι ξεκίνησε από μηδενική ακτίνα, αυτή είναι η Big Bang, και συνεχίζει να διαστέλλεται. Αυτό που σημαίνει διαστολή του σύμπαντος είναι πραγματικά ένα ξεχύλωμα του χώρου. Δηλαδή, ο χώρος είναι σαν ένα ελαστικό σεντόνι, ας φανταστούμε, το οποίο το τραβάμε από τις 4 άκρες, και έτσι λοιπόν ο χώρος, όπως και το ελαστικό μπαλόνι, ξεχυλώνει. Πολύ ωραία μέχρι εδώ. Λοιπόν, το 1998 έπεσε ένας κεραυνός ενεδρίας στο φυσική και στην κοσμολογία, ότι το σύμπαν όχι μόνο διαστέλλεται, και θα περιμέναμε να επιβραδύνεται η διαστολή λόγω της ύπαρξης της μάζας, να φρενάρει δηλαδή την αρχική διαστολή, αλλά να διαστέλλεται επιταχυνόμενο. Τότε πέσανε όλα τα μολύβια κάτω και λέμε εδώ δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Τι είναι αυτό που επιταχύνει το σύμπαν? Είναι μετά όταν ξαναγύρισαν στο τι είχε πει και ο Αϊνστάιν το 1917, η περίφημη κοσμολογική σταθερά,
είναι η ενέργεια του κενού, που θα μας πει, ελπίζω περισσότερα, η κυρία Αλεξάνδρου, που είναι στο αντικείμενό της ή και στο δικό σου αντικείμενο, Κώστα. Άρα λοιπόν έχουμε έναν άλλο τρόπο για να υπολογίσουμε από το υλικό που δονείται το σύμπαν μέσα από την επιταχυνόμενη διαστολή και από τις ανομοιογένειες. Και υπάρχει και ένας ακόμη τρόπος που είναι ακριβώς το αντικείμενο σου, Κώστα, και ελπίζω να συζητήσουμε, που έχει να κάνει με την αρχαίγονη πυρηνοσύνθεση. Και αυτός επίσης νομίζω είναι ο τέταρτος τρόπος που κάνει cross-check, διασταυρώνει τις μετρήσεις μας που αναφέραμε στην αρχή, δηλαδή το 85% της ύλης να είναι αυτή η μυστήρια άγνωστης υφής σκοτεινή ύλη. Ναι, νομίζω να περάσουμε στην επόμενη διαφάνεια να δούμε το φαινόμενο που αναφέρεις, Κανάρη, την αρχαίγονη, όπως την αποκαλώ, την πυρηνογένεση. Εδώ θα ήθελα να τονίσω ότι πραγματικά βλέπουμε την δύναμη της επιστήμης. Μόλις μας έδειξες μετρήσεις εκατομμυριοστού του βαθμού Κελσίου. Μάλιστα. Και θερμομετρούμε το σύμπαν με ένα θερμόμετρο που έχει ακρίβεια εκατομμυριοστό του βαθμού Κελσίου. Είναι ασύλληπτη δηλαδή το πώς η τεχνολογία μας. Η τεχνολογία και οι δεξιότητες που μπήκαν και οι τεχνολογίες μαζί για να καταφέρουμε αυτό. Και επίσης να πούμε, γιατί θα το εκμεταλλευτώ στη συζήτηση αργότερα, είναι κάτι που πάντα με μάγευε, ότι μας έδειξες μέχρι τώρα ας πούμε 2 γενικές μετρήσεις, μία που είναι και η πιο απλή, με τηλεσκόπιο ας το πούμε, παρατηρησιακή αστροφυσική, που μετράμε αυτή την σκοτεινή ύλη όπως είναι τώρα λίγο πολύ, ή ας πούμε 300 εκατομμύρια χρόνια πριν από το τώρα, λόγω του ότι αυτή η γαλαξία είναι 300 εκατομμύρια έτη φωτός πιο μακριά από μας. Η δεύτερη μέτρηση που μας έδειξες, Κανάρη, και νομίζω θα συμφωνήσεις με αυτή την παρατηρήση που θα κάνω, είναι θερμομετρούμε στα αλήθεια πώς ήταν το σύμπαν όταν αποδεσμεύτηκε το φως από την ύλη. Τι σημαίνει αυτό? Το οποίο είναι 300.000 χρόνια τώρα μετά το Big Bang. Δηλαδή 14 δισεκατομμύρια χρόνια πριν από το τώρα. Σωστό? Άρα οι δύο μετρήσεις δεν είναι ότι είναι διαφορετικές τεχνικές, είναι σε διαφορετικές εποχές του σύμπαντος. Το ένα είναι τώρα και το άλλο είναι 14 εκατομμύρια χρόνια. Δισεκατομμύρια. 14 δισεκατομμύρια χρόνια πριν. 300.000 μόνο χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Και η τρίτη που θα δούμε είναι εντελώς διαφορετική και γι' αυτό είναι και τόσο συμπληρωματική, και αυτή επίσης μια εξαιρετικά σημαντική εντυπωσιακότατη μέτρηση για το όλο το σύμπαν. Από το κοντρόλ μου λένε ότι θα πρέπει να διακόψουμε κάπου εδώ πέρα, μια και αρχίζει μια καινούρια ενότητα, και ας περάσουμε σε αυτό. Νατάσα, νομίζω και εσύ και το κοντρόλ ανησυχείτε για να έχουμε την κατάλληλη ροή. Ευχαριστώ. Να διακόψουμε λοιπόν τη συζήτησή μας για ένα σύντομο διάλειμμα και επανερχόμαστε. Όλα στη ζωή είναι στιγμές. Υπάρχουν φορές που θέλεις κάποιος να σε φροντίζει. Υπάρχουν όμως και άλλες στιγμές που θέλεις ένα χέρι βοηθείας. Κι άλλες πάλι που θες απλά ένα απαλό χάδι. Έτσι είναι η ζωή, μοναδική. Όπως το SNP. SNP, μοναδική τριπλή δράση που ανακουφίζει γρήγορα και αποτελεσματικά από τα συμπτώματα γρίπης και κρυολογήματος. SNP, νιώσε καλύτερα
Απόλαυσε τη στιγμή. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή «Επιστήμη και Κοινωνία», όπου συζητάμε με τους εκλεκτούς μας καλεσμένους για την σκοτεινή ύλη. Νομίζω μου έδωσε τη σκητάλη, είτε το ήθελε είτε όχι ο Κανάρης, να δούμε την αρχαίγονη πυρηνογένεση, δηλαδή τη δημιουργία στοιχείων, σαν αυτά που συναντούμε στην καθημερινότητά μας, που έγινε με τη μεγάλη έκρηξη. Αυτή λέγεται αρχαίγονη πυρηνογέννηση, αν και τα περισσότερα στοιχεία, όλα αυτά γύρω μας, όλα τα βαριά στοιχεία, δημιουργήθηκαν πολύ αργότερα στους γαλαξίες και διάφορα αστρικά φαινόμενα που συμβαίνουν και τώρα. Αυτή είναι μια... Δεν τη βρίσκω ούτε σε πολλά διδακτικά βιβλία. Είναι μια καμπύλη η οποία τη θεωρώ εξίσου σημαντική όσο τον πίνακα του Μεντελέιεφ. Ο Μεντελέιεφ έκανε τον περίφημο περιοδικό πίνακα, μας έδειξε ότι υπάρχουν 100 τόσα στοιχεία στη Γη και έκτοτε ανακαλύψαμε ότι αυτά τα 100 στοιχεία που υπάρχουν στη Γη είναι σε όλο το σύμπαν. Δεν υπάρχουν άλλα, αυτά είναι και κυριαρχούν σε όλο το σύμπαν. Εξαιρετικά σημαντικό, αν το φιλοσοφήσει κανείς, ανακάλυψη ότι σε ένα πίνακα καταγράψαμε όλα τα στοιχεία που υπάρχουν στο σύμπαν. Αυτός ο πίνακας εδώ δείχνει την ποσότητα του κάθε στοιχείου, όχι στη Γη, στο σύμπαν. Μια και αυτό καταπληκτική ιστορία, σημαντικότατη, ένα τεράστιο επίτευγμα των αστροφυσικών, ότι κατέγραψαν τον πληθυσμό των στοιχείων που μπορούμε να έχουμε την διαφάνεια στο σύμπαν. Αυτό τώρα, τα περισσότερα όπως είπα, δημιουργούνται τώρα ή δημιουργήθηκαν στο πρόσφατο παρελθόν μέσα στους γαλαξίες. Τα πολύ ελαφρά, αυτά που είναι το ήλιο, το υδρογόνο μέχρι το βυρήλιο, δηλαδή αυτά που δεν έχουν περισσότερο από 4 πρωτόνια στον πυρήνα τους, είναι τα μόνα που δημιουργήθηκαν, ορισμένα, ένα κομμάτι από αυτά, με την μεγάλη έκρηξη. Άρα έχουμε το αποτύπωμα, είναι σχεδόν αστυνομική ιστορία εδώ πέρα, έχουμε τα αποτυπώματα της μεγάλης έκρηξης. Αυτό το αποτύπωμα συνέβη και όπως ήδη είπε ο Κανάρης, περίπου 100 δευτερόλεπτα. 3 λεπτά. Στα πρώτα 3 λεπτά του σύμπαντος. Στα αλήθεια ξέρουμε πώς έγινε και θα δείξουμε στη συνέχεια. Το υδρογόνο έγινε στα πρώτα 100 δευτερόλεπτα της μεγάλης έκρηξης. Όταν γίνει. Και είναι κάτι το οποίο θέλω να τονίσω, σωστά λες Ντίνα, ότι ξέρουμε αυτή την ιστορία όσο καλά ξέρουμε ίσως και το πλανητικό σύστημα. Έχουμε απόλυτη βεβαιότητα ότι αυτό έγινε, παρόλο που μιλάμε για το πρώτο δευτερόλεπτο της ύπαρξης του σύμπαντος. Να δούμε την επόμενη διαφάνεια, γιατί αυτή η ιστορία δεν... Και εδώ δείχνει σε δευτερόλεπτα, το δείχνει λογαριθμικά, δεν έχει σημασία, δηλαδή μιλάμε για τα πρώτα 3 λεπτά, από το 0 είναι η αρχή του σύμπαντος και πάμε μέχρι τα 1000 περίπου δευτερόλεπτα, περίπου 3 λεπτά, όπου συντελέστηκε όλη αυτή η βαριογέννηση. Δημιουργήθηκαν αυτά τα ελαφρά στοιχεία, το υδρογόνο, το ήλιο, το βυρήλιο, το λίθιο, και αυτό είναι. Ο πληθυσμός τους, όπως είδαμε, είναι γνωστός σε όλο το σύμπαν. Αυτό όμως που είναι συνταρακτικό είναι ότι, και εδώ το παρομοιάζω με μαγειρική, ότι πώς μαγειρεύτηκαν αυτά τα στοιχεία εξαρτάται από τη θερμοκρασία και εξαρτάται σαν μια χύτρα πίεσης πόσο υλικό είχε μέσα η χύτρα. Και εξαρτάται, είναι εξαιρετικά ευαίσθητο στην μάζα ή στην πυκνότητα, είναι το ίδιο, γιατί ξέρουμε ότι το σύμπαν τότε ήταν πάρα πολύ μικρό, μπορεί να το υπολογίσετε, σε ένα δευτερόλεπτο είναι 300.000 χιλιόμετρα. Αυτή ήταν η ακτίνα του σύμπαντος. Εξαρτάται πάρα πολύ από την πυκνότητα.
ιδιοφυΐες, θα έλεγα, πυρηνική φυσική και αστροφυσική μαζί. Μάλιστα στο Πανεπιστήμιο του Σικάγου ξεκίνησε όπου έκανε το PhD, αν δεν απαντώ με Κανάρι, ο Σραμ, η σχολή του Σραμ. Ένας εξαιρετικά λαμπρός επιστήμονας που δυστυχώς σκοτώθηκε πολύ νέος σε αυτοκινηστικό δυστύχημα. Έβαλε όλη αυτή τη φυσική. Αεροπορικό, να σε διορθώσω. Αεροπορικό. Έπεσε το αεροπλάνο στο Ντένβερ, στα χιόνια. Ναι. Και δίκαιο, το είχα ξεχάσει αυτό. Μάλιστα, να μην πω την ιστορία γύρω από αυτό, ήταν συγκλονιστικό όταν το μάθαμε ότι χάθηκε, γιατί ήταν πραγματικά ένα τρομερό μυαλό, όπου έβαλε όλη αυτή την ιστορία μαζί για πρώτη φορά και έδειξε, να δούμε την επόμενη διαφάνεια, ότι όλη αυτή η χύτρα, το σύμπαν, μπορεί να μαγειρέψει αυτά τα στοιχεία που βλέπουμε τώρα, τα παρατηρούμε σήμερα, στην ποσότητα που τα παρατηρούμε, μόνο αν υπήρχε μια συγκεκριμένη μάζα σε αυτό το μικρή ακτίνα. Και ό του θαύματος, η ποσότητα που βλέπουμε εδώ είναι η ίδια που παρατηρήσε ο Σβάικ. Μας λείπει ξανά το 85%. Τι σχέση έχει αυτό? Αυτό είναι παρατήρηση που αφορά τα πρώτα 3 λεπτά του σήματος. Ο Σβάικ τι βλέπει τώρα. Το κόπι είναι τι βλέπει 300.000 χρόνια μετά την... Άρα, στην χρονική εξέλιξη του σήματος βλέπουμε 3 εξαιρετικά σημαντικά πειράματα με διαφορετικούς όρους φυσικής. Όλα έχουν τη βαρύτητα σαν κοινό συστατικό, αλλά το τελευταίο έχει όλη την πυρηνική φυσική μέσα. Χρειάζεται τεράστια πυρηνική φυσική για να το υπολογίσεις. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να συμπίπτουν αυτές οι μετρήσεις, αλλά επειδή συμπίπτουν μας δίνει τη βεβαιότητα ότι γνωρίζουμε εξαιρετικά καλά τι είναι η μάζα, την οποία ξέρουμε είναι εκεί, αλλά δεν ξέρουμε τη συγκεκριμένη δομή τους. Αυτά περί πειραματικών φυσικών. Πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά βασίζονται στην υπόθεση ότι η θεωρία πρότυπο που έχουμε σήμερα είναι σωστή. Γιατί αν πάμε πίσω στην αρχή του σύμπαντος, αυτό που μετράει και είναι αυτό που συνδέει όλη τη φυσική, δηλαδή την φυσική θεμελιωδών σωμάτων που εξετάζουμε τα μικρότερα συστατικά του σύμπαντος, με την δομή του μεγαλύτερου αντικειμένου που ξέρουμε στη φυσική, που είναι το σύμπαν. Δηλαδή υπάρχει, ίσως να μην το κατανοεί ο κόσμος, αλλά η μελέτη των πιο μικρών συστατικών συνδέεται με πώς εξελίχθηκε το σύμπαν και στις μεγάλες κλίμακες. Δηλαδή, αυτό που λες, Κώστα, είναι σωστό, γιατί ξέρουμε ότι όταν έγινε η μεγάλη έκρηξη, τα πρώτα πράγματα που δημιουργήθηκαν ήταν τα φωτόνια, τα quarks και τα ηλεκτρόνια. Δηλαδή, τα γνωστά συστατικά από τα οποία πιστεύουμε ότι αποτελείται όλη η ορατή ύλη στο σύμπαν. Και όπως είπες πολύ σωστά, έχοντας τη θερμοκρασία και την πίεση που υπήρχε τότε μπορούμε να υπολογίσουμε πώς έγινε το υδρογόνο, που ήταν το πρώτο στοιχείο που έγινε, γιατί το υδρογόνο είναι ένα πρωτόνιο και ένα ηλεκτρόνιο, το οποίο μετά, όταν η θερμοκρασία χαμήλωσε, παρήγαγε το δευτέριο, το οποίο είδαμε στην καμπύλη ότι έχει μια μεγάλη εξάρτηση από την πυκνότητα και είναι πολύ, λοιπόν, μικρή αλλαγή στην πυκνότητα αλλάζει και την ποσότητα του υδρογόνου. Και επομένως αυτό ακριβώς είναι, όπως είπες και εσύ, το στοιχείο, detective στοιχείο, είναι το αποτύπωμα, το οποίο μας λέει πολύ χαρακτηριστικά τι πυκνότητα βαρυτικής ύλης είχαμε και έχουμε στο σύμπαν. Οπότε είναι εκπληκτικό αυτό το αποτέλεσμα. Πραγματικά, και δεν είναι και τόσο γνωστό. Δηλαδή αυτό
αυτή η φυσική των πρώτων 3 λεπτών δεν είναι πολύ γνωστή ότι είναι εξίσου σημαντική μαρτυρία για τη σκοτεινή ύλη όσο η κίνηση των βραχιώνων των γαλαξιών κλπ. Είναι πραγματικά, νομίζω, να το αφήσουμε σαν συμπέρασμα ότι δεν είναι εξαιρετικά θεμελιωμένο γεγονός ότι η σκοτεινή ύλη είναι εκεί. Δεν είναι κάτι το οποίο κάποιοι θεωρητικοί ίσως λένε έτσι και άλλοι δεν το δέχονται. Είναι όσο, εγώ θα έλεγα, είναι όσο σίγουρο όσο ξέρουμε ότι υπάρχουν πλανήτες γύρω από τον ήλιο. Ίσως να το σταματήσουμε εδώ για να δούμε και πώς θα ανακαλύψουμε τι είναι αυτή λοιπόν που μας λείπει. Ναι, πάμε να δούμε ένα σχετικό βίντεο για να μας εισαγάγει στην επόμενη ενότητα. Scientists have created devices sensitive enough to detect the impact of a dark matter particle should one strike a single atom in its sensor. Unfortunately, it's noisy here on the Earth's surface. We are bombarded by cosmic rays, and they do interact with regular matter, raining down a noisy shower that pelts the detector, threatening to drown out what would be the quieter, almost completely silent impact from a dark matter particle. So scientists place these detectors where cosmic rays can't penetrate, far underground in abandoned mines and inside mountains. So far underground, there is no noise. Only then, when the atoms in the detector are nearly still, can scientists patiently wait for that almost imperceptible whisper of a dark matter particle strike. Detectors like Xenon and the Dama Libra work differently. They are made with atoms that will emit photons and sparkle with light if WIMPs strike them. Another method altogether is indirect detection. While dark matter doesn't give off light, the debris from 2 dark matter particles colliding might produce things we can detect, like gamma rays. The Fermi satellite has measured an excess coming from the direction of the center of our galaxy that may be caused by dark matter. Back on Earth, rather than waiting for dark matter particles to arrive from space, there's an experiment attempting to generate WIMPs from scratch by slamming protons together at nearly the speed of light. Violent head-on collisions convert this energy into showers of exotic particles scattering in all directions. Perhaps, within this debris, a short-lived dark matter particle will wink into existence. Εξαιρετικό το βίντεο, ευχαριστούμε Νατάσα. Νομίζω μας προλαβαίνει μάλιστα γιατί ανάφερε τους 3 πιθανούς τρόπους που γενικά οι 3 οικογένειες πειραμάτων που διεξάγονται τώρα για εντοπισμό σκοτεινής ύλης. Υπάρχουν πολλές θεωρίες και πολλά πειράματα που τρέχουν αυτή τη στιγμή και το βίντεο πολύ χαρακτηριστικά της ανέφερε. Ίσως να το πιάσουμε το θέμα από τη θεωρητική του πτυχή. Ακούσαμε στο βίντεο πώς ψάχνουν, αλλά ποτέ δεν θα βρεις αυτό που ψάχνεις, σπάνια θα το βρεις, αν δεν έχεις κάποια ιδέα για το τι ψάχνεις. Και εκεί να ακούσουμε, πέρα από τις οικογένειες των πειραμάτων που μας ανέφερε το βίντεο, τις γενικά θεωρητικές ιδέες που επικρατούν σήμερα. Τι είναι αυτό το πιθανό, η σκοτεινή ύλη που μας λείπει και ποιες είναι οι κυρίαρχες ιδέες. Ντίνα, έχεις το λόγο. Θα πούμε τις επικρατέστερες, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές. Μερικές έχουν αναφερθεί και στο βίντεο. Για παράδειγμα, αναφέρθηκε στο βίντεο η λέξη WIMPs, ότι ψάχνουμε για αυτά τα σωματίδια που ονομάζουμε WIMPs. Τι είναι τα WIMPs? Αυτά είναι ασθενή αλληλεπιδρόντα μεγάλου μάζας σωματίδια. Αν ξέρετε το Higgs, που το έχουμε ακούσει κατά κόρον από την εφεύρεση του το 2012, είναι κάτι τέτοια σώματα τα οποία συγκρούνται μεταξύ τους και παράγουν ακτινοβολία και επομένως μπορούμε να τα ανεκνεύσουμε, όπως είπε, είτε στο CERN.
Αυτά είναι καινούργια σωματίδια, τα οποία δεν υπάρχουν στο μοντέλο πρότυπο, επομένως θα είναι καινούργια φυσική, αν τα ανακαλύψουμε. Συνδέονται με υπερσυμμετρία, οπότε κάποια άλλα σωματίδια που θα μπορούσαν να εξηγήσουν την σκοτεινή είναι υπερσυμμετρικά σωματίδια. Βεβαίως τα πειράματα του ΣΕΡΝ που προσπαθούν να τα ανακαλύψουν μέχρι τώρα δεν έχουν δώσει αποτέλεσμα και επομένως οι πιο απλές θεωρίες μας έχουν αποκλειστεί. Ένα άλλο σωματίδιο που ακούγεται πολύ των τελευταίων καιρών είναι το λεγόμενο άξιον. Το άξιον είναι ένα σωματίδιο το οποίο προτάθηκε για να εξηγήσει ένα άλλο μυστήριο που έχουμε για τις ισχυρές αλληλεπιδράσεις, που δεν χρειάζεται να πούμε σε λεπτομέρειες. Είναι ένα νέο σώμα το οποίο θα λύσει και άλλα ερωτήματα που έχουμε, το οποίο γι' αυτό το ψάχνουμε εδώ και αρκετό καιρό, όπως είπε και στο βίντεο, με τα πειράματα που γίνονται βαθιά στη γη για να έχουμε ακριβώς να αποφύγουμε το θόρυβο. Μέχρι τώρα δεν έχουμε αποτελέσματα που να επιβεβαιώνουν την ύπαρξη αυτών των σωμάτων. Εδώ θέλω να πω ότι τα τελευταία μερικά χρόνια επικρατεί και μια καινούρια ροή σκέψης. Μέχρι τώρα πιστεύαμε ότι η μαύρη ύλη πολύ πιθανόν να είναι σωματίδιο. Τώρα υπάρχει και ένας άλλος τρόπος σκέψης που λέει ίσως να κάνουμε λάθος στην θεωρία της σχετικότητας. Ότι η θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν, όπως τη ξέρουμε, δεν είναι σωστή. Γιατί έχουμε... Δηλαδή, να το πούμε πιο απλά, η θεωρία της βαρύτητας. Της βαρύτητας. Θα θέλουμε τη θεωρία της νευτονικής βαρύτητας δεν είναι σωστή. Γιατί όλα, όπως έχω πει, αυτά που υπολογίζουμε και βλέπουμε, τα υπολογίζουμε βάσει των γνωστών θεωριών της φυσικής. Αν τώρα επιτρέψουμε να είναι λάθος η θεωρία της σχετικότητας, τότε μπορούμε να εξηγήσουμε μερικά από αυτά τα φαινόμενα. Αυτό είναι το ενδιαφέρον, ότι υπάρχουν μερικά φαινόμενα τώρα που μαύρη ύλη, σωματιδιακή μαύρη ύλη δεν μπορεί να εξηγήσει. Την έχετε μαυρίσει. Γενικά είναι σκοτεινή μέχρι τώρα. Σκοτεινή, μαύρη από το τάρκα. Το μετάφρασα από τα γερμανικά. Ναι, τούγκλε, σκοτεινή, όχι μαύρη, σκοτεινή ύλη. Ναι, σωστό. Ναι, τι ήθελα να πω. Ήθελα να πω ότι υπάρχουν ορισμένα φαινόμενα τα οποία δεν μπορεί η σκοτεινή ύλη, αν έχει σωματιδιακή υπόσταση, να ερμηνεύσει. Αλλά αυτό που ονομάζουμε modified gravity μπορεί να τα εξηγήσει. Επομένως, έχουμε τώρα κάτι που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον κατά την άποψή μου. Δηλαδή, υπάρχουν φαινόμενα που απαιτούν να υπάρχουν επιπρόσθετα σωματίδια για να τα εξηγήσουν και υπάρχουν και φαινόμενα τα οποία μπορούν να εξηγηθούν αν αλλάξουμε τον νόμο βαρύτητας. Ουσιαστικά, μήπως, Ντίνα, αυτό είναι... Αντί να ψάχνουμε για σωματίδια, αλλάζουμε ουσιαστικά τη θεωρία του χωρόχρονου. Ακριβώς. Ακριβώς. Δεν αλλάζουμε τα σωματίδια, αλλάζουμε το χωρόχρονο. Και βέβαια αυτό θα έχει και τεράστιες αστροφυσικές συνέπειες και ίσως ο Κανάρης έχει να μας πει, και εκτός από τα εξωτικά WIMPs, να μας πεις και τα... γιατί μοιάζει με μεξικάνικο εστιατόριο για τα μάτσος. Τα massive halo objects, που είναι δηλαδή λευκή νάνη, καφετή νάνη, μικρά αστεράκια, που δεν τα βλέπουμε το τηλεσκόπιο. Και το άλλο είναι η δυνατότητα να υπάρχουν πολλές μελανές οπές. Το πρόβλημα με αυτές τις εξηγήσεις είναι ότι τα μετράμε, τα ξαναμετράμε, φαίνονται δεν είναι αρκετά για να καλύψουν αυτό το 25% δηλαδή που μας λείπει. Να προσθέσω για τη θεωρία της σχετικότητας ότι, ξέρετε, στους
συμφωνώ με αυτά που ελέγξαν προηγουμένως από τη μεριά των εναλλακτικών θεωριών. Πάντα ξέρετε τον Αϊνστάιν τον αμφισβητούμε, ας πούμε, αλλά δυστυχώς για αυτούς που τον αμφισβητούν, ξέρετε, το βραβείο Νόμπελ δόθηκε το 2010 για την ανακάλυψη της μελανής οπής στο κέντρο του γαλαξία, 4 εκατομμύρια. Όπως ακριβώς το προσφέρει τη θεωρία της σχετικότητας. Το Event Horizon Telescope το 2019 μέτρησε, φωτογράφησε για πρώτη φορά τη σιλουέτα μιας μελανής οπής σε ένα γαλαξία, τον M87, που τυχαίνει από τότε που ήμουν στο Χάρβαρντ, ας πούμε, δουλεύω σε αυτό το γαλαξία, ένα δυτικό γαλαξία, τον M87, 6 δισεκατομμύρια ηλιακές μάζες στο κέντρο του και φτιάχνουν μία μελανή οπή, μία μαύρη τρύπα δηλαδή, και το Event Horizon Telescope, που είναι κατά 15 τηλεσκόπια, αυτά παρεμπιπτόντως τα περιγράφω στα βιβλία μου, το εκπληκτικό σύμπαν και ένα γαλάζιο πετράδι στο διάστημα, φωτογράφησε για πρώτη φορά μία μελανή οπή. Αυτά όλα λοιπόν από τη μεριά της αστροφυσικής δίνουν στον Αϊνστάιν περισσότερο, στη γενική θεωρία της σχετικότητας, ουσιαστικά περισσότερο κύρος. Ό,τι έχει προβλέψει μέχρι τώρα, ας πούμε η μετάπτωση του περιάστου των αστεριών, το στράβωμα των ακτίνων που αναφέραμε, με μετατόπιση προς το έρυθρο, τα φαινόμενα στις πυκνές περιοχές, δίνουν αυτή τη στιγμή, περνάει δηλαδή τη βάση, όχι τη βάση, περνάει άριστα η γενική θεωρία της σχετικότητας από την πλευρά της αστροφυσικής. Και είναι πολύ της μόδας σήμερα στην αστροφυσική να δουλεύουμε θεωρητικά και να δούμε τι άλλο θα μας δώσει. Γιατί ξέρετε, είναι μια περίπλοκη θεωρία. Αυτό είναι το πρόβλημα με τη γενική θεωρία της σχετικότητας. Εμπλέκει τα νηστές, εμπλέκει πίνακες, αλλά υπάρχουν και απλοί τρόποι. Ένας από τους οποίους έχω βρει και στο καινούριο μου βιβλίο στη σύγχρονη θεωρητική μηχανική, περιγράφω με νευτόνιους μηχανισμούς μπορούμε να προβλέψουμε, εν πάση περιπτώσει, τις μεταπτώσεις των περιάστρων κτλ. Άρα λοιπόν στην αστροφυσική χέρι άκρας υγείας η γενική θεωρία της σχετικότητας. Δεν λέμε ότι δεν χέρι άκρας υγείας. Λέμε ότι υπάρχουν φαινόμενα τα οποία υποστηρίζουν διαφοροποίηση, η οποία βεβαίως είναι συμβατή με αρκετά από τα γνωστά φαινόμενα που ξέρουμε. Να το πούμε, δεν είναι ακυρώσει, όπως και η γενική θεωρία της σχετικότητας δεν ακυρώνει την νευτανική μηχανική. Ακριβώς. Είναι μια περαιτέρω διεύρυνση. Ναι. Γιατί αυτό ακούγεται βαρύ να πούμε ότι αμφισβητείται. Ναι, δηλαδή τέτοια φαινόμενα υπήρξαν και στο παρελθόν. Για παράδειγμα, το φως μερικές φορές συμπεριφερόταν σαν να είναι σώμα και μερικές φορές σαν να είναι πεδίο. Επομένως, αυτές οι διαφορετικές συμπεριφορές μπορεί να συνδέονται με μια καινούργια θεωρία, η οποία να περιέχει και τις δύο. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Πεδίο δόξας λαμπρό για εφάνταστους θεωρητικούς και τεράστια πρόκληση για τους πειραματικούς. Τελειώνει ο τηλεοπτικός μας χρόνος. Ίσως προλάβουμε μία ή δύο ερωτήσεις, Νατάσα, γιατί είδα μερικές και είναι πολύ γαργαλιστικές, πρέπει να πω. Ίσως να συνδυάσουμε τα καταληκτικά σχόλια με τις ερωτήσεις του κοινού. Έχουμε δύο ερωτήσεις. Εάν μπορεί η σκοτεινή ύλη και η ενέργεια να εξηγήσει ίσως φαινόμενα παραψυχολογίας. Η πρώτη ερώτηση είναι αυτή και η δεύτερη ερώτηση... Ναι. Να απαντήσουμε την πρώτη ερώτηση. Να ρωτήσουμε την κυρία Αλεξάνδρου για την παραψυχολογία. Κοιτάξτε. Η σκοτεινή ύλη, μάλιστα και λέγεται σήμερα νιώθω θετική ενέργεια, αρνητική ενέργεια, σκοτεινή ενέργεια. Δεν είμαι ειδική να απαντήσω, πρέπει να ομολογήσω, αλλά πρέπει να πούμε ότι η φυσική βασίζεται σε παρατηρήσεις και επιβεβαίωση και περιγράφεται βεβαίως με μαθηματικά. Επομένως, πράγματα τα οποία δεν μπορούμε να ανιχνεύσουμε και να επιβεβαιώσουμε δεν είναι στην περιοχή της φυσικής, θα έλεγα. Επομένως, δεν νομίζω ότι θα μπορούσε η φυσική να δεχτεί τέτοιες ερμηνείες. Άρα, ευχαριστώ, όχι λέτε έτσι. Ίσως τη δεύτερη ερώτηση γρήγορα στον κύριο... Η σκοτεινή ύλη είναι παντού, λέει ο τηλεθεατής εδώ, ακόμη και στο γήινο περιβάλλον. Ή μόνο σε απομακρυσμένα σημεία του σύμπαντος. Όχι, αυτό είναι σωστό, είναι παντού.
είναι παντού. Μπορεί να περνάει τώρα από το χέρι μου. Επειδή αυτά τα σώματα αλληλεπιδρούν πολύ ασθενώς, δεν μπορούμε να τα νιώσουμε. Αλλά σίγουρα είναι παντού. Κανάρη. Ναι, ακριβώς το συμπλήρωνε αυτή τη στιγμή περνάει από το κεφάλι μας κάπου 10 δισεκατομμύρια νετρίνα. Δεν παίρνουμε χαμπάρι τίποτα, γιατί τα νετρίνα έχουν. Τα ξέρεις καλύτερα, Κώστα, αυτά. Όχι, την πάτησα με αυτό το παράδειγμα και καλό να μην το λέμε. Μια φορά σε διάλεξη ζήτησα, όταν ήμουν στην Αμερική, να υπολογίσουν πόσα νετρίνα διαπερνούν κάποιο φοιτητή από τον πυρηνικό σταθμό που ήταν 100 χιλιόμετρα μακριά κατά τη διάρκεια της διάλεξης. Μάλιστα. Την επόμενη μέρα δέχτηκα τηλέφωνο από κάποιο γερουσιαστή ότι αν όντως τόσα νετρίνα διαπερνούν τους φοιτητές, κατά πόσο πρέπει να το κλείσουμε. Οπότε. Δεν μπορεί να σταματήσει τα νετρίνα που τα περνούν. Αυτό είναι. Αλλά όντως δισεκατομμύρια κλπ. Και αυτό είναι. Και εγώ μια άσκηση που δίνω στους φοιτητές, με δεδομένο ότι δουλεύει ο ηλιακός θερμοσύμφωνας, με δεδομένο ότι δουλεύει ο ηλιακός θερμοσύμφωνας, υπολογίζετε πόσα νετρίνα περνάνε κάθε δευτερόλεπτο το κεφάλι σας. Τίποτε άλλο δεδομένο. και πράγματι μιλάμε για δισεκατομμύρια νετρίνα που περνάνε και τη γη, τα οποία δεν αλληλεπιδρούν. Θα μπορούσαν και αυτά τα σωματίδια, τα περίεργα, μυστήρια σωματίδια της σκοτεινής ύλης, να είναι τέτοια σωματίδια τα οποία δεν τα έχουμε με τρόπο να τα αντιμετωπίσουμε. Γι' αυτό είναι και σκοτεινά. Γι' αυτό είναι και σκοτεινά. Είναι ταυτόσιμη. Μα γι' αυτό και είναι πολύ δύσκολο να τα ανιχνεύσουμε. Ακριβώς, γι' αυτό είναι σκοτεινό. Ακούω ότι ο τηλεοπτικός μας χρόνος έχει τελειώσει. Όπως πρόβλεψα, είχαμε μια εξαιρετική συζήτηση, αλλά μόλις καταφέραμε να αγγίξουμε κάποιες πτυχές αυτού του κεφαλαιόδους ερωτήματος της επιστήμης. Ήταν εξαιρετικά και διαφωτιστικά αυτά που ακούσαμε από τους εκλεκτούς μας καλεσμένους και τους ευχαριστούμε ιδιαίτερα για τις τοποθετήσεις και τον χρόνο τους. Εμείς εδώ θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας σε 2 εβδομάδες, την ίδια ώρα. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσίγκανο και την κυρία Αλεξάνδρου για την παρουσία τους εδώ στο στούντιο απόψε και από το site. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας κάνοντας like και στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση επιστήμη και κοινωνία @cybc.com και στο Facebook επιστήμη και κοινωνία. Καλό σας βράδυ.